δεν μπόρεσε να κοντράρει τον Απόλλωνα που τελικά έφτασε τίτλους. Όμως φέτος οι δύο ομάδες αναμένονται να είναι διεκδικήτριες μέχρι το τέλος. Οι δύο ομάδες που αφού χαιρέτησαν τον κόσμο, δέχτηκαν και τα μετά το σφύριγμα. Δεν μπορεί ο Απόλλωνας να κάνει την επίθεση όπως θα ήθελε. Έρχεται το μπλοκ, το καρφί από την ομάδα της Λεμεσού. Με την Μπρουκ Σίμαν, με το νούμερο 10 η Αμερικανίδα. Εκεί βλέπουμε καθαρά έστειλε την μπάλα εντός γραμμών. 7. Θα μπορούσε και γιατί όχι να ανατραπεί. Σίμαν δίνει τον πόντο στην ΑΕΛ. 9-3 μπροστά η κίτρινη της Λεμεσού. Και αλλαγή για τον κύριο Πρωτοψάλτη. Βγαίνει έξυπνη κίνηση εκεί. Καλή όμως η άμυνα από την Νίκοβα. Καλό τον μπλοκ που είναι 11-19. Καλό το σερβίς, η Λίμπερο δεν μπόρεσε εκεί να βγάλει την άμυνα. Η ακραία της ΑΕΛΗ, μία από τις τρεις ξένες. Οι άλλες είναι η Άννα Καταρασβίλη από την Ρωσία και η Μπρουκ Σίμαν από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η άμυνα από την Ντουτνίκοβα υποδοχή, τον μπλοκ. Πόντος για την ΑΕΛΟ, από όλα σήμερα που πάντως έχει και το handicap, δεν το αναφέραμε προηγουμένως, δεν έχει τη βοήθεια της Βέσελα Μπότσεβα. Το παιχνίδι που έχει επαναρχίσει με την Αγκούλο να στέλνει την μπάλα κατευθείαν στον μπλοκ της ΑΕΛ. Εκεί η Σάντρα Παύλου και η Μπρουκ Σίμαν είπαν και ευχαριστώ, φαντάζομαι, στην Αυγόρου και η ΑΕΛ φιλοξενεί την ΑΕΚ. Την 7η αγωνιστική η ΑΕΛ εκτός έδρας στα Λατσιά θα αντιμετωπίσει τον Εθνικό, ενώ ο Απόλλωνας έχει άλλο ένα δύσκολο ντέρπι εδώ στο γήπεδό της απέναντι στην Ανόρθωση. Όχι, το ράλι συνεχίζεται. Σίμαν το παίρνει τώρα τον πόντο η ΑΕΛ. Ο Απόλλωνας έβγαλε την άμυνα προηγουμένως, όμως στη συνέχεια η ΑΕΛ εκμεταλλεύτηκε το πάνω χέρι που είχε και έκανε το 11-11 στο δεύτερο σετ. Καταρασβίλη, που είναι κάτι που δεν έχει συνηθίσει και είναι ένα θέμα δύσκολο να διαχειριστεί μια ομάδα που έχει συνηθίσει στο DNA της να κερδίζει